από την Επιστολή προς Εβραίους. Σελίδα 1068, 12 κεφάλαιο, Επιστολή προς Εβραίους του Αποστόλου Παύλου. Σελίδα 1068, Ιώτα Β κεφάλαιο. Λοιπόν και εμείς, περικυκλωμένοι όντες από το σού του νέφους, μαρτύρων, ας απορρίψουμεν παν βάρος και την ευκόλωσεν περιπλέκουσα ημάς αμαρτίαν και ας τρέχομεν με θυπομονήν το προκείμενον εις ημάς αγώνα, αποβλέποντες εις τον Ιησούν των αρχηγών και τελειωτήν της πίστεως, ώστις υπέρ της χαράς της προκειμένης σε αυτόν υπέφερε σταυρών, καταφρονήσα στην αισχύνην και κάθισε εν δεξιά του θρόνου του Θεού. Διότι συλλογίστητε τον υπομένοντα, τον υπομείναντα υπό των αμαρτωλών τι αυτήν αντιλογίαν σε αυτόν, δια να μην αποκάμετε χαυνούμενοι κατά τας ψυχάς σας. Δεν αντιστάθετε έτι μέχρι αίματος, αγωνιζόμενοι κατά της αμαρτίας και λησμονήσατε την ηθεσίαν ή της λαλή προς εσάς ως προς Υιούς λέγουσα «Υιέ μου, μη καταφρονείς την παιδεία του Κυρίου, μη δε αθυμείς ελεγχόμενος υπ' αυτού». Διότι ό,τι να αγαπά παιδεύει ο Κύριος και μαστιγώνει πάντα ιών των οποίων παραδέχεται. Εάν υπομείνετε την παιδείαν, ο Θεός φέρεται προς εσάς ως προς Υιούς, διότι τις Υιός είναι τον οποίον δεν παιδεύει ο Πατήρ. Εάν όμως είστε χωρίς παιδείαν, της οποίας έγιναν μέτοχοι πάντες, άρα είστε νόθοι και ουχοι Υιοι. Έπειτα, τους μεν κατά σάρκας πατέρας ημών είχομεν παιδευτάς και σεβόμεθα αυτούς. Δεν θέλομεν υποταχθεί πολλό μάλλον εις τον Πατέρα των Πνευμάτων και ζήσει, διότι εκείνοι μεν προς ο λίγας ημέρας επέδευον ημάς κατά την αρέσχη αυτών, ο δε προς τον συμφέρον ημών δια να γίνομεν μέτοχοι της αγιότητος αυτού. Πάσα δε παιδεία, προς μεν το παρόν δεν φαίνεται ότι είναι πρόξενος χαράς αλλά λύπης, εις τον όμως αποδίδει εις τους γυμναστέντας δι' αυτής καρπών ειρηνικών δικαιοσύνης. Δια τούτο ανορθώσατε τα σκεχαυνομένα σχήρας και τα παραλληλημένα γόνατα και κάμετε εις τους πόδας σας ευθείας οδούς δια να μην εκτραπεί το χολόν αλλά μάλλον να θεραπευθεί. Ζητείτε ειρήνη με τα πάντων και τον αγιασμό χωρίς του οποίου διείστε λιδί των Κύριων παρατηρούντες. Μήπως υστερείτε τις από τις χάριτος του Θεού. Μήπως ρίζα της πικρίας αναφιούσα φέρει ενόχληση και διατάφτης μη ανθώσει πολύ. Μήπως είναι τη πόρνο ή βέβυλο, καθώς ο Ισάφ ως τη διαμία βρός είναι πώλησε τα πρωτοτόκια αυτού. Επειδή εξεύρεται ότι και μετέπειτα θέλω να κληρονομήσει την ευλογία να παιδοκιμάστη, διότι δεν έβρεν τόπον μετανοίας και εξεζήτησε αυτή, αν και εξεζήτησε αυτήν με τα δακρύων. Διότι δεν προσήλθεται εις όρος ψηλαφόμενων και καιόμενων με πυρ και ιζόφων και σκότος και ανεμοστρόβιλων και εις άλπιγκος ήχων και φωνήν λόγων, την οποία οι ακούσαντες παρεκάλεσαν να μην λαλυθεί πλέον προς αυτούς ο λόγος, διότι δεν υπέφερον το προστατόμενον και ζώων αν εγγύσει το όρος θέλει λιθοβοληθεί ή με βέλη θέλει κατατοξευθεί. Και τόσο φοβερόν ήτο το φαινόμενον, ώστε ο Μωυσής είπε «κατάφοβος είμαι και έντρομος», αλλά προσήλθετε εις όρος Ιών, εις πόλην Θεού ζώντος, την επουράνιον Ιερουσαλήμ και εις μυριάδας αγγέλων, εις πανήγυριν και εκκλησίαν πρωτοτόκων καταγεγραμμένων εν της ουρανής και εις Θεόν κριτήν πάντων και εις πνεύματα δικαίων, ήτινες έλαβον την τελειότητα και εις νέας διαθήκης μεσή την Ιησούν και εις αίμα καθαρισμού το οποίον λαλεί καλύτερα παρά το του Άβελ. Προσέχετε, μη καταφρονήσετε τον λαλούντα, διότι αν εκείνοι δεν απέφυγον καταφρονήσαντε στον λαλούντα προς αυτούς επί της γης πολλών μάλλον ημείς, εάν εποστραφόμεν τον λαλούντα από τον ουρανόν του οποίου η φωνή την γη εσάλευσε τότε, τώρα δε υπεσχέθη λέγον «έτι άπαξ εγώ σίω, ουχή μόνο την γη αλλά και τον ουρανόν, το δε έτι άπαξ δειλή των σαλευωμένων την μετάθεση ενός χειροποιήτων, δια να μείνωση τα μη σαλευόμενα». Δια τούτο παραλαμβάνοντες βασιλείαν ασάλευτον, ας κρατώμεν τη χάριν, δια της οποίας λατρεύομεν ευαρέστος των Θεών με σέβας και με βλάβεια, διότι ο Θεός ημών είναι πυρ καταναλίσκων. Υπάρχουν στην ιστορία της γραφής δύο Ισραήλ. Ο Ισραήλ ο φυσικός, ο λαός Ισραήλ και ο Ισραήλ ο πνευματικός, ο Ισραήλ του Θεού, η Εκκλησία του Ιησού Χριστού. Και οι δύο Ισραήλ έχουν την ίδια αντιμετώπιση από το Θεό
ιδίως σε αυτό τον προφητικό λόγο, ότι στην αρχή εδόθη ο λόγος με σεισμό γήινο, επάνω στο όρο Σινά, όπου όλοι έμειναν έμφοβοι, ετρόμαξαν από την παρουσία του Θεού και η δόξα του Θεού αποκαλύφθηκε, δημιουργήθηκε ένας λαός με το λόγο του Θεού, με τις 10 εντολές, εδόθη δηλαδή ο λόγος του Θεού, αφού προηγούμενα πέρασαν από την παιδεία της Αιγύπτου, αλλά και την ελευθερία από τα δεσμά της Αιγύπτου. Και η προφητεία είναι για το λαό Ισραήλ, ότι έτσι και θα τελειώσει. Σε λίγο θα σύσει ο Θεός τον ουρανό και τη γη για το λαό Ισραήλ, λίγο πριν τη Δευτέρα Παρουσία, όταν οι δυνάμεις των ουρανών θα σαλεύονται, λίγο πριν το τέλος του σχεδίου του έργου του Θεού για το λαό Ισραήλ, τον φυσικό λαό Ισραήλ. Οι δυνάμεις των ουρανού θα σαλευθούν και αμέσως μετά θα γίνει η επισύναξη των Αγίων από τους Αγγέλους, ο γάμος του Αρνίου, όπου θα είναι οι καλεσμένοι, οι φίλοι του Αρνίου, και όλοι μαζί θα κατέβουν στη γη. Σεισμός γήινος στο λαό Ισραήλ στο όρο Σινά, σεισμός ουράνιος αλλά φυσικός, λίγο πριν την επισύναξη των Αγίων από τους Αγγέλους και το γάμο του Αρνίου. Και προς τον πρώτο σεισμό, δοκιμασία, παιδεία, αλλά και δόξα, αλλά και στον έσχατο σεισμό της γης και του ουρανού, πάλι μεγάλη δοκιμασία, αλλά και δόξα με την επισύναξη των Αγίων από τους Αγγέλους. Κατά τον ίδιο τρόπο όμως, σύμφωνα με τον προφητικό λόγο, εργάστηκε ο Θεός και εργάζεται ο Θεός και για τον πνευματικό Ισραήλ. Εκπαίδευσης, 3,5 χρόνια, καθώς ο Χριστός περιπατούσε εν τη σαρκή αυτού στη γη, σταύρωσης, ταφή ανάστασης, 40 χρόνια αποκάλυψης, 40 μέρες αποκάλυψης, ανάληψης, για την 50η μέρα σεισμός πνευματικός, καθώς η δύναμη του Πνεύματος του Αγίου ήλθε με φωνή μεγάλη, με άνεμο δυνατό, και πλήρωσε όσους περίμεναν, 120 άτομα, με όλη τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, και έκτοτε η δόξα του Θεού απεκαλύφθη στους ανθρώπους, δημιουργώντας ο Θεός δια του Ιησού Χριστού την Εκκλησία Του. Κηρύχθηκε το Ευαγγέλιο σε όλη την Οικουμένη και ήρθε η αποστασία. Περιμένουμε τώρα τον Κύριο να σύσει όχι μόνο τον ουρανό και τη γη, όχι μόνο τη γη αλλά και τον ουρανό, λίγο πριν την ολοκλήρωση του σχεδίου του για την Εκκλησία, που είναι η αρπαγή της Εκκλησίας. Στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία έσυσε τη γη με πνευματικό σεισμό. Στην τελευταία Αποστολική Εκκλησία λέει ο Λόγος του Θεού ότι έτι άπαξ, δηλαδή μια φορά ακόμη, δηλαδή δεν θα υπάρξει άλλη, όπως μια φορά ακόμη θα σύσει για τον φυσικό Ισραήλ και δεν θα υπάρξει άλλη, γιατί μετά θα έρθει η αποκατάσταση, η χιλιετής βασιλεία, έτσι και για τον πνευματικό Ισραήλ, μια φορά ακόμη δεν θα υπάρξει άλλη, θα σύσει τον ουρανό και τη γη, που όπως τότε, ακριβώς όπως προφήτευσε ο Αγκαίος, θα καταστρέψει τον θρόνο των βασιλείων. Στην πρώτη επίσκεψη στο Σινά, αφού κατέστρεψε την Αίγυπτο, τους άρχοντες της Αιγύπτου, αλλά στη συνέχεια και όλους τους Χαναναίους,
με τη δύναμη τη δική του, και το ίδιο θα κάνει και λίγο πριν τη Δευτέρα Παρουσία, λίγο πριν την επισύναξη των Αγίων από τους Αγγέλους, όταν οι δυνάμεις των ουρανών θα σαλεύονται και όλες οι πόλεις και οι άρχοντες και η Βαβυλώνα και οι βασιλείς θα γκρεμίσουνε. Έτσι κάνει και στο πνευματικό Ισραήλ, θα σύσει άπαξ μια φορά ακόμη τον ουρανό και τη γη στον πνευματικό κόσμο, στην Εκκλησία του Ιησού Χριστού, για να γκρεμιστούν τα σαλευόμενα ως χειροποίητα και να αποκαλυφθούν και να μείνουν τα μη σαλευόμενα ως ουράνια. Μέσα λοιπόν σε αυτή την αποκάλυψη του Λόγου του Θεού, όπως μας τα περιγράφει δηλαδή ο Λόγος του Θεού, ο Απόστολος Παύλος απευθύνεται τότε στους Εβραίους, ο Λόγος του Θεού απευθύνεται σήμερα σε μας, ότι πρέπει να αρχίσουμε απορρίπτοντας παν βάρος πλέον, γνωρίζοντας ότι έχουμε έργο μπροστά μας, γνωρίζοντας ότι έχει έργο ο Θεός στη ζωή μας και στον κόσμο, να απορρίψουμε παν βάρος, να πάψουμε να ασχολούμεθα με τους οίκους μας, τους φατνοτούς και με τις μέριμνες του αιώνος τούτου, γιατί όλα θα γκρεμίσουνε. Όλα αυτά τα σαλευόμενα τα οποία κερδίζουν την προσοχή μας, την αγωνία μας, την προσπάθειά μας, τη σπουδή μας, όλα θα γκρεμίσουνε. Να απορρίψουμε λοιπόν παν βάρος άχρηστο, το οποίο έχουμε φορτωθεί για να επιβιώσουμε στη ζωή αυτή, αν και ο Κύριος μας βεβαιώνει και μας λέει «Πάσαν την μέρη μνανιμών ρίψατε επ' αυτόν, γιατί αυτός είναι που φροντίζει για σας και αλίμονο αν αυτός πάψει να φροντίζει για σας». Και όσο και να αγωνίζεσαι για τα υλικά θα είναι ελάχιστα αν δεν πάρεις την απόφαση να απορρίψεις το βάρος των υλικών για να έρθουν τα μέγιστα μέσα από την ευλογία του Θεού. Αδερφοί, είναι πρότασης που εγώ θέλω να τη δεχτούμε σαν εντολή Θεού. Απορρίψατε παν βάρος, οτιδήποτε έχετε φορτωθεί μέσα σας, οποιαδήποτε αγωνία, οποιαδήποτε μέρημνα, απορρίψατε παν βάρος. Και ταυτόχρονα θυμηθείτε και την ευκόλως εμπεριπλέκουσα ημάς αμαρτία, γιατί έχουμε μπροστά μας έναν αγώνα στον οποίο πρέπει να τρέχουμε αποβλέποντες μόνο εις τον Ιησούν που είναι ο αρχηγός και τελειωτής της πίστεώς μας, και αυτός είναι και το πρότυπό μας που υπέφερε σταυρών περιφρονήσας την τροπή. Γι' αυτό και ο Θεός τον εκάθισε στα δεξιά του θρόνου του Θεού. Και από εδώ και πέρα αρχίζει η παιδεία του Θεού, η εκπαίδευση του Θεού, που είναι για να καταλάβουμε, για να κατανοήσουμε μέσα από την παιδεία ότι ο Θεός μας αγαπάει και μας αναγνωρίζει για παιδιά Του και όχι νόθους. Και η παιδεία θα έρθει είτε όπως τον πρώτο Ισραήλ μέσα από την Αίγυπτο ή μέσα από τη Χαναάν αργότερα, ή όπως την πρώτη Αποστολική Εκκλησία μέσα από τις αντιλογίες και την εχθρότητα του κόσμου αυτού. Εάν δεν έχεις εχθρούς και αντιλογίες, κοίταξε να μετανοήσεις. Εάν έχεις αντιλογίες όπως είχε ο Χριστός, ο οποίος υπέμεινε την αντιλογία στον εαυτό του. Εάν υπάρχουν αντιθέσεις και αντιλογίες εναντίον σου, δόξασε το Θεό. Εάν δεν υπάρχει καμία αντιλογία και καμία εχθρότητα εναντίον σου, εάν όλοι συμφωνούν μαζί σου, τότε κοίταξε να μετανοήσεις. Αυτός είναι νόμος πνευματικός απαράβατος. Ο Κύριος υπέμεινε τις αντιλογίες. Δεν τσακώθηκε, υπέμεινε τις αντιλογίες. Έδειξε υπομονή στις αντιλογίες.
και κέρδισε τους περισσότερους που αντιλογούσανε. Εάν λοιπόν έχεις αντιλογίες, κάνε υπομονή και περίμενε να σου χαρίσει ο Θεός τη νίκη. Μέσα από την παιδεία και μέσα από τη δοκιμασία και μέσα από την ταλαιπωρία. Γι' αυτό, γνωρίζοντας ότι η παιδεία προς το παρόν δεν είναι πρόξενος χαράς αλλά λύπης, ύστερον όμως αποδίδει εις τους γυμναστέντας δι' αυτής καρπών ειρηνικών δικαιοσύνης, γι' αυτό ας ανορθώσουμε τα κουρασμένα χέρια μας, τα αποκαμωμένα γόνατά μας και προσοχή ας κάμουμε στους πόδας μας ευθείας οδούς. Περπάτησε ακριβώς σύμφωνα με το θέλημα του Θεού και είναι μια πρόταση σήμερα, είναι το μήνυμα σήμερα αυτό, να πάρουμε απόφαση τη ζωή μας να την τοποθετήσουμε μόνο στο Λόγο του Θεού. Είναι ανάγκη απόλυτη. Είναι η εντολή των εσχάτων ημερών. Είναι η εντολή του εσχάτου οίκου. Χωρίς παρέκκληση. Ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Ό,τι γράφει, αυτό είναι το καταστατικό μας. Αυτή είναι η ζωή μας. Αυτή είναι η απόφαση της ζωής μας. Ούτε να προσθέτουμε, ούτε να φέρουμε. Εάν το βλέπουμε γραμμένο θα περπατάμε πάνω σε αυτό. Εάν δεν το βλέπουμε γραμμένο θα φεύγουμε ταχαίως. Πρέπει να οικοδομήσουμε τώρα. Να απορρίψουμε πανβάρος, να απορρίψουμε την τεμπελιά μας, να απορρίψουμε την αδιαφορία μας, να απορρίψουμε τις μέρημνες του αιώνος τούτου, να απορρίψουμε την ευκόλως εμπεριπλέκουσα ημάς αμαρτία και να βάλουμε ένα στόχο στη ζωή μας. Ο Λόγος του Θεού να είναι ο δρόμος τον οποίο περπατάμε για να ζήσουμε όχι μόνο το σεισμό στη γη αλλά και το σεισμό στον ουρανό που θα κάνει ο Θεός για να γκρεμίσει και αλίμονο να μην είμαστε εμείς μέσα σε αυτά τα ασαλευόμενα και να υψώσει τα ασάλευτα, πράγμα το οποίο θα γίνει. Πράγμα το οποίο θα γίνει. Φτιάξτε λοιπόν ευθείας οδούς για τα πόδια σας ώστε να είστε τύπος του ποιμνίου, τύπος των αδελφών σας, να είστε έτσι όπως σας θέλει ο Θεός, να προπορεύετε στη ζωή σας ο Θεός, ώστε καθώς εσείς ακολουθείτε το Χριστό, μιμητές του Χριστού, να υπάρχουν και οι μιμητές σας, καθώς εσείς είσαστε μιμητές του Χριστού, όπως την πρώτη Αποστολική Εκκλησία ήταν ο Απόστολος Παύλος. Μιμητέ μου γίνεστε, καθώς εγώ του Χριστού. Και πίσω αυτοί που θα ακολουθούνε, δεν θα εκτρέπονται, αν και είναι χολοί, αν και είναι λατωματικοί, αν είναι καινούργοι, αν και είναι ό,τι είναι, δεν θα εκτρέπονται, αλλά θα θεραπεύονται, γιατί θα βλέπουν ένα δρόμο που εσύ θα έχεις ετοιμάσει, ακολουθώντας τον Χριστό μιμητής γινόμενος του Χριστού. Η ευθύνη λοιπόν που μας δίνει ο Θεός σήμερα είναι τεράστια. Η ευθύνη του κάθε ενός από εμάς ξεχωριστά. Εάν ακολουθήσεις ευθεία οδό, το Λόγο του Θεού, μιμούμενος το περπάτημα του Χριστού, μιμούμενος το περπάτημα της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας, μιμούμενος το περπάτημα του Αποστόλου Παύλου, γινόμενος κατά πάντα υπάκουος στο Λόγο και μόνο στο Λόγο του Θεού, τότε πίσω σου η οικογένειά σου, η ζωή σου, η συγγένειά σου, όλοι θα ακολουθούν έστω και χωλή, αλλά θα θεραπεύονται, δεν θα εκτρέπονται. Η αλήθεια είναι ότι οικοδομούμε έναν οίκο, αδελφοί. Ο οίκος πρώτα είναι ο εαυτός μας. Δεν εξεύρετε ότι είστε ναός του Θεού, γιατί το Πνεύμα του Θεού κατοικεί μέσα σας. Ο οίκος είναι η οικογένειά μας. Η γυναίκα μας, ο άντρας σας, τα παιδιά σας. Οικοδομείτε έναν οίκο. Έπειτα είναι η Εκκλησία. Είναι η συγγένεια.
Είναι η δουλειά, οικοδομούμε ένα οίκο. Για να οικοδομήσουμε τον οίκο χρειάζονται 4 προφητικοί λόγοι, 4 αποφάσεις πνευματικές. Απορρίπτω παν βάρος και την ευκότητα. Απερίπτω πρώτον παν βάρος. Δεύτερον, δεν απογοητεύομαι που δεν βλέπω το έργο που γινόταν ή που θα ήθελα να γίνεται. Γιατί ο Θεός με βεβαιώνει, εργάζου, μη φοβού, εγώ είμαι μαζί σου. Και υπάρχει υπόσχεση. Αυτό το οποίο οικοδομείς θα είναι μεγαλύτερο από αυτό το οποίο απογοητευόμενος για το παρελθόν βλέπεις και συγκρίνεις και απογοητεύεσαι. Αρκεί να απορρίψεις και την ευκόλως εμπεριπλέκουσα αμαρτία. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος, γνωρίζοντας το θέλημα του Θεού, το Λόγο του Θεού, γι' αυτό ο Ιησούς Χριστός, γνωρίζοντας τα τέλη των αιώνων, γνωρίζοντας και την περίοδο την οποία εμείς ζούμε και υπάρχουμε, μας περιγράφει τόσο απλά και απόλυτα, πρώτον, σε αυτόν τον οίκο εγώ θα δώσω ειρήνη, εφόσον εσύ ζητείτε ειρήνη μετά πάντων. Και η δόξα μου θα φανερωθεί, αλλά και η ειρήνη μου θα έρθει. Η ειρήνη θα έρθει στη ζωή σου, στο ναό του, τον προσωπικό σου. Η ειρήνη θα έρθει στην οικογένειά σου, στο ναό τον οικογενειακό σου. Όχι θλίψη, όχι ταλαιπωρία, όχι αγωνία, όχι φόβος. Η ειρήνη Θεού θα έρθει. Μην απογοητεύεσαι γιατί βλέπεις ότι δεν έχει έλθει ακόμη. Θα έλθει. Θα σύσει ο Θεός όχι μόνο τη γη αλλά και τον ουρανό. Θα γκρεμίσει τα σαλευόμενα ο Θεός. Μην απογοητεύεσαι όμως, πρόσεχε. Ζητείτε ειρήνη μετά πάντων αλλά και τον αγιασμό. Γιατί χωρίς τον αγιασμό κανείς δεν θα δει το πρόσωπο του Κυρίου. Το έργο σου και ο αγώνας σου και η προσπάθειά σου δεν σε αγιάζει ώστε να απολαμβάνεις την εύνοια του Θεού. Η αγία ζωή την οποία εσύ εκλέγεις μακριά από τα έργα της σαρκός, πορνεία, μοιχεία, καθαρσία, ασέλγεια, ειδωλολατρία και όλα τα άλλα τα έργα της σαρκός, μακριά από τα έργα της σαρκός, μακριά από τις επιθυμίες της σάρκας. Μακριά από τις επιθυμίες των οφθαλμών, της καρδιάς, της ψυχής και μακριά από την υπερηφάνεια του πνεύματος, τότε θα δούμε το Κύριο. Και αυτό, αδελφοί αγαπητοί, δεν είναι του θέλοντος, δεν του τρέχοντος, αλλά του ελεούντος Θεού, να βρούμε χάρη και ελεός από το Θεό. Να ταπεινωθούμε και να πούμε, Κύριε, δεν τα καταφέρνουμε. Δεν μπορούμε. Βόηθα μας, σε παρακαλούμε. Και μάλιστα προσέχοντας με λεπτομέρεια στη ζωή μας, μήπως στερείται τις από τις χάριτος του Θεού. Μήπως χάσαμε τη χάρη του Θεού. Μήπως υπερηφανευτήκαμε. Γιατί στους περηφάνους απντιτάσσεται ο Θεός, στους ταπεινούς δίνει χάρη. Πρώτα να εξετάσουμε, αδελφοί, την υπερηφάνεια του πνεύματός μας. Μην είμαστε περήφανοι. Μην είμαστε αλαζόνες. Μην καυχόμεθα στους εαυτούς μας, στις οικογένειές μας, στην Εκκλησία. Να καυχόμεθα μόνο ότι γνωρίσαμε τον Ιησού Χριστόν και μας ελέησε. Δεύτερον, μήπως ρίζα της πικρίας αναφιούσα φέρει ενόχλησιν και δια ταύτης μη ανθώσει πολλού. Πολύ. Μην τυχόν οι επιθυμίες των οφθαλμών. Μήπως η καρδιά μας γεμίσει πίκρα, θυμό, κακία, λιγοστέψει αγάπη, λιγοστέψει υπομονή μας. Θέλει ο Θεός να υποφέρομαι να λύλου σε αγάπη. Μην τυχόν δεν μπορούμε να υποφέρουμε τους ανυπόφορους και το δικαιολογούμε, γιατί είναι ανυπόφοροι, δεν το δικαιολογεί ο Θεός.
θα υποφέρουμε τους ανυπόφερους εν αγάπη. Όπως ο Θεός θα οδηγήσει και τους άλλους αδελφούς να μας υποφέρουν και εμάς όταν είμαστε ανυπόφοροι εν αγάπη. Αλλά πρώτον πνεύμα ταπεινού, για να μην χάσουμε τη χάρη του Θεού. Δεύτερον, καρδιά συντετριμένου. Καρδιά συντετριμένου, καθαρισμένη με το αίμα του Χριστού, χωρίς ασέβεια, χωρίς ανέδεια. Όχι να μιλάμε πικρά, όχι να συμπεριφερόμαστε πικρά, αλλά γλυκή, τρυφερή, για να βρούμε χάρη από το Θεό και για να είμαστε στον αγιασμό, χωρίς του οποίου κανένας δεν θα δει τον Κύριο. Τρίτον, μήπως είναι της πόρνος η βέβυλος, επιθυμίες της σάρκας που οδηγούν τον άνθρωπο μακριά από το θέλημα του Θεού. Η ευκόλως εμπεριπλέκουσα αμαρτία, είτε από την υπερηφάνεια, είτε από τις επιθυμίες της καρδιάς, είτε από τις επιθυμίες των οφθαλμών. Και τέταρτον, καθώς ο Ισάφ, μη γίνεστε όπως ο Ισάφ, ο οποίος δια μίαν βρόσιν πώλησε τα πρωτοτόκια αυτού. Μη πουλήσουμε, μη περιφρονήσουμε το ότι είμαστε μέσα στην εκκλησία των πρωτοτόκων, των καταγεγραμμένων στον ουρανό, για μία βρόση, για κάτι το ασήμαντο, για κάτι το γήινο, για κάτι το υλικό. Μη χάσουμε τα αιώνια. Ο Θεός να μας φυλάει. Γιατί αν δεν προσέξουμε, αν δεν προσέξουμε στην αλαζονία του βίου, αν δεν προσέξουμε να είναι η καρδιά μας καθαρή, αν δεν προσέξουμε να είναι το σώμα μας αγιασμένο και αν δεν προσέξουμε μήπως περιφρονήσουμε τα ουράνια συγκρίνοντάς τα με τα γήινα, και αν μετανοήσουμε όπως ο Ισάφ, δεν θα βρούμε τόπον μετανοίας. Αν κλείσει η πόρτα της χάριτος, δεν θα μπορέσουμε να εισέλθουμε πια με την αρπαγή της Εκκλησίας στη Βασιλεία των Ουρανών. Αδελφοί, είναι εντολή Θεού. Ζητείτε ειρήνη με όλους και τον αγιασμό στο σώμα, στην ψυχή και στο πνεύμα. Επιδιώκετε, ζητείτε. Δεν είναι, επαναλαμβάνω, του θέλωτος, του τρέχοντος. Είναι να βρούμε χάρη και έλεος από το Θεό. Είναι να μας βοηθήσει ο Θεός. Γιατί ο Θεός ευδόκησε να μας τοποθετήσει στο όρος Σιών, στην πόλη του Θεού του ζώντος. Ευδόκησε ο Θεός να είσαι εσύ και εγώ σήμερα στην πόλη Σιών, στο όρος Σιών, στην πόλη του Θεού του ζώντος, στην επουράνιον Ιερουσαλήμ, σε μυριάδες αγγέλους ανάμεσα, σε εκκλησία και πανήγυρη πρωτοτόκων καταγεγραμμένων στον ουρανό. Ευδόκησε ο Θεός. Μας ονόμασε Ισραήλ πνευματικό του Θεού, ισχυρούς ενώπιον του Θεού. Ευδόκησε ο Θεός να λάβουμε την τελειότητα, να γράψει τα ονόματά μας στο βιβλίο της ζωής. Ευδόκησε ο Θεός να μας αποκαλεί παιδιά Του, κληρονόμους Του, συγκληρονόμους του Ιησού Χριστού. Ευδόκησε ο Θεός, Κύριος μας, σωτήρας μας, φίλος μας, λυτρωτής μας, Θεός μας, να είναι ο Κύριος όλων των δυνάμεων, των επουρανίων, των επιγείων, των καταχθονίων. Ευδόκησε ο Θεός. Να είμαστε μέσα στην εκκλησία αυτή, αλλά των εσχάτων ημερών. Ευδόκησε ο Θεός. Όλοι οι Απόστολοι και οι προφήτες
ζηλεύουνε, λέει ο Λόγος του Θεού, και επιθυμούνε να είναι και να βρίσκονταν σε μία των ημερών του Υιού του ανθρώπου των εσχάτων ημερών. Γιατί αυτοί έζησαν τότε το σεισμό επί της γης. Αλλά εμάς ευδόκησε ο Θεός να ζήσουμε όταν ο Κύριος θα σύσει όχι μόνο τη γη αλλά και τον ουρανό. Όταν με αυτό το σεισμό θα γκρεμιστούν όλα τα τα σαλευόμενα, όλα τα γήινα, όλα τα ανθρώπινα, καθώς το όρος του οίκου του Κυρίου θέλει υψωθεί υπεράνω πάντων των βουνών. Γιατί έχει αποφασίσει ο Θεός να κάνει σεισμό, να γκρεμιστούν όλα όσα βλέπουμε, τα σαλευόμενα, όλα τα μεγάλα, όλα τα υψηλά, για να αποκαλυφθεί η δόξα του Θεού μέσα από την Εκκλησία του Ιησού Χριστού, στην οποία ο παντοδύναμος Θεός ευδόκησε να μας προσθέσει δια του Ιησού Χριστού του Κυρίου μας. Αλληλούια! Πόσο ευγνώμονες πρέπει να είμαστε, αλλά και πόσο προσεκτικοί, γιατί παραλάβαμε βασιλείαν ασάλευτον, αιώνιον. Αναγέννησε ημάς ο Θεός δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού, ο Πατέρας του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, εις ελπίδα ζώσαν. Να κληρονομήσουμε βασιλείαν αμάραντον, αμίαντον, αιώνια, ουράνια. Και όχι μόνο να κληρονομήσουμε, αλλά και να είμαστε βασιλίσεις στους αιώνες των αιώνων. Ευδόκησε ο Θεός. Γι' αυτό ας κρατήσουμε αυτή τη χάρη. Με όλη την ψυχή μας, με όλη τη ζωή μας, με το σώμα μας, με το πνεύμα μας, ας κρατήσουμε αυτή τη χάρη, δια της οποίας μπορούμε μόνο με αυτή τη χάρη να λατρεύουμε, και μόνο όσοι κρατούν αυτή τη χάρη μπορούν να λατρεύουν ευαρέστως το Θεό με αληθινό σέβας και ευλάβεια, ώστε οι φοβούμενοι τον Κύριο και οι ευλαβούμενοι το όνομα αυτού να βρίσκονται στην παρουσία του Θεού και να προσέχει και να ακούει ο Θεός του ουρανού και της γης τα λεγόμενα και τα εργαζόμενά σου. Βρήκες χάρη και είσαι σήμερα στην Εκκλησία του Χριστού, είμαι σήμερα στην Εκκλησία του Χριστού. Ξέρω ότι ο Θεός ακούει και προσέχει και διακρίνει και ερευνά καρδίες και νεφρούς και ξέρει αν είμαι εκ των φοβουμένων το όνομά του και των ευλαβουμένων το όνομά του. Και τι σημαίνει ευλαβούμενος? Με θρησκευτική ευλάβεια, λέει, εκτελεί τα καθήκοντά του. Ευλάβεια σημαίνει ακρίβεια, στη λεπτομέρεια. Κατά πάντα έπρατε ο Μωυσής τα λόγια του Θεού, κατά πάντα έπρατε ο Δαβίδ, κατά πάντα έπρατε ο Σολομών, κατά πάντα έπραταν όλοι οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού, κατά πάντα έπρατε η πρώτη Αποστολική Εκκλησία. Κατά πάντα πρέπει να παίρνουμε, να πράττουμε και εμείς, να σκεφτόμαστε, να ζούμε σύμφωνα με τον αψευδή και θεόπνευστο Λόγο του Θεού, όπως μας περιγράφει το Πνεύμα το Άγιο την πρώτη Αποστολική Εκκλησία, στην οποία έσυσε τη γη, και έτσι και καλύτερα πρέπει να είμαστε και εμείς, για την οποία ο Θεός λέει θα σύσει όχι μόνο τη γη αλλά και τον ουρανό, για να γκρεμιστούν όλα. Με φόβο, με σέβας, με ευλάβεια να κρατάμε αυτή τη χάρη για να λατρεύουμε ευαρέστως τον Θεό, ενθυμούμενοι πάντοτε και μη λησμονούντες ότι ο Θεός εκτός των άλλων είναι και πυρ καταναλύσκων. Αμήν. Κύριε Θεέ μου, βοήθησέ μας. Βοήθησέ μας, Χριστέ μου, βοήθησέ μας, Κύριε μου.